Κάθεται αντίθετη είναι η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης με την απόφαση της Εγνατίας Οδού για τη λειτουργία νέων σταθμών διοδίων στην εδαφική της περιφέρεια και στο πλαίσιο αυτό απέστειλε μια επιστολή στον Πρωθυπουργό κ. Τσίπρα θέτοντας του θέμα ότι δεν είναι δυνατόν να συνεχιστεί αυτό το φορτίο των διοδίων που επιβαρύνουν την τοπική οικονομία. Ο αντιπεριφερειάρχης Καβάλας κ. Θεόδωρος Μαρκόπουλος σε δηλώσεις του τόνισε πως από ένα σημείο και μετά οφούμε τους οδηγούς στους δρόμους, τους παράδρομους για τους οποίους δεν υπάρχουν χρήματα συντήρησης εξαιτίας της πολιτικής των διοδίων που ασκεί η Εγνατία Οδός, η οποία δεν είχε τη στοιχειώδη ευαισθησία να εισπράξει τα διόδια από αυτούς που εισέρχονται στη χώρα από το λιμάνι της Ιγουμενίτσας και από τη γέφυρα των Κήπων. Ο κύριος Μαρκόπουλος εξέφρασε την πλήρη αντίθεσή του με την επιπλέον λειτουργία σταθμών διοδίων, τονίζοντας ότι και η τοπική κοινωνία αντιδρά έντονα σε αυτό το ενδεχόμενο. Στην επιστολή ζητείται από τον Πρωθυπουργό κύριο Τσίπρα να μην επιχειρηθεί λειτουργία νέων σταθμών διοδίων που μόνο προβλήματα θα δημιουργήσουν. Δυναμικές κινητοποιήσεις προκειμένου να μην εγκατασταθεί και να μην λειτουργήσει ο σταθμός διοδίων στη Μέστη, στα όρια των νομών Εύρου και Ροδόπης, προγραμματίζουν το επόμενο χρονικό διάστημα οι φορείς της Θράκης, σύμφωνα με τα όσα ανέφεραν κατά τη διάρκεια ευρείας σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε στην Αλεξανδρούπολη. Όπως τονίστηκε, η ευρύτερη περιοχή της Θράκης δεν αντέχει άλλα διόδια, καθώς η οικονομική αφέμαξη σε όλες τις παραγωγικές τάξεις είναι πρωτόγνωρη και θα έχει σοβαρότητες επιπτώσεις στα ήδη πενιχρά εισοδήματα των κατοίκων. Οι φορείς της Ροδόπης και του Εύρου αποφάσισαν να ζητήσουν συνάντηση για τις 31 Οκτωβρίου με τον αρμόδιο Υπουργό Υποδομών Χρήστο Σπύριτση και τον πρόεδρο του ΤΕΙΠΕΔ Γιώργο Πτσιόρλα, ενώ την ίδια ημέρα κλειστά θα παραμείνουν τα εμπορικά καταστήματα σε ολόκληρη τη Θράκη. Στη συνάντηση, η αντιπροσωπεία των φορέων της Θράκης θα ζητήσει να μην εγκατασταθούν νέα διόδια στην περιοχή, ενώ παράλληλα θα θέσουν θέμα αναλογικότητας για τα ήδη υπάρχοντα διόδια. Δεν αντέχει το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης να καλύπτει τις ατασταλίες και τις κακουργηματικές σύμφωνα με το δικαστήριο πράξης κάποιων που του κόστησαν πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό τόνισε μιλώντας στην Έρα Κομωτινής ο πρίτανης του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης Αθανάσιος Καραμπίνης, αναφερόμενος στα δημοσιεύματα της Εφημερίδας των Συντακτών περί κλίματος εκφοβισμού των καθηγητών του Πανεπιστημίου. Επιπλέον τόνισε πως ο δημοσιογράφος της συγκεκριμένης εφημερίδας παρουσιάζει μια αιμονή με τα θέματα του Πανεπιστημίου, υπενθυμίζοντας μια παλιότερη περίπτωση με τη σύντηση, στην οποία το δικαστήριο δικαίωσε το Πανεπιστήμιο και επέβαλε στο δημοσιογράφο να πληρώσει 600.000 ευρώ ως αποζημίωση. Εξάλλου, αναφερόμενος ο κ. Καραμπίνης στις τρέχουσες δράσεις του Πανεπιστημίου, στάθηκε στα εγγένεια του Ινστιτούτου Θρακικών Μελετών στην Αλεξανδρούπολη, τα οποία θα γίνουν στις 12 Νοεμβρίου παρουσία του Πρόεδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλου. Υπογράμμισε πως σε πολύ καλό δρόμο βρίσκονται τα διακρατικά μεταπτυχιακά και πως εγκρίθηκε δάνειο ύψους 43 εκατομμυρίων ευρώ περίπου, με το οποίο θα ολοκληρωθεί το κτηριακό θέμα του Πανεπιστημίου στην Κομωτινή, καθώς θα μεταφερθούν όλες οι σχολές στην Πανεπιστημίου. Πολύ.